Δοκιμάστηκαν βουλευτές και στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ από εμπόρους και καταναλωτές στην κεντρική αγορά λίγο νωρίτερα. Ο Παναγιώτης Μανής θα μας πει περισσότερα. Πρόκειται, Ελίνα, για τον αντιπρόεδρο της Βουλευτής Κουράκη και τον βουλευτή της πρώτης περιφέρειας της Θεσσαλονίκης, Τετάφυλλο Μηταφίδη, που μαζί με τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ επισκέφθηκαν την κεντρική αγορά της πόλης για να δουν την κίνηση ενόψει Πάσχα. Εκεί ήρθαν αντιμέτωποι με οργισμένους καταστηματάρχες αλλά και καταναλωτές, οι οποίοι μόλις αντιλήφθηκαν την παρουσία τους, άρχισαν να φωνάζουν και να διαμαρτύρονται στους βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος για την οικονομική κατάσταση που έχει περιέλθει η χώρα. Με εκφράσεις όπως «Φτωχοί σας», «Ξεφτυλισμένοι, φύγετε από εδώ», οι αγανακτισμένοι έμποροι αποδοκίμαζαν τους βουλευτές, φωνάζοντας πως όλη στην αγορά, όπως και οι πολίτες, βρίσκονται ήδη σε οικονομικό αδιέξοδο με όλα αυτά που καλούνται να πληρώσουν και δεν μπορούν να αντέξουν και νέα δυσβάστακτα μέτρα. Για αρκετά λεπτά επικράτησε ένταση στην κεντρική αγορά, με αποτέλεσμα το κλιμάκιο του ΣΥΡΙΖΑ και οι βουλευτές να αποχωρήσουν. Λίνα. Και πάμε να δούμε τι έγινε. Σε ευχαριστώ. Δημαρχείο μας είχες πει, είχαμε έρθει εδώ πέρα από την αντιπροσωπεία που θέλετε να κάνετε. Εδώ πέρα τέτοιο, πώς το λένε, μωρέ, λαϊκή. Και μας λέτε γιατί δεν αντιδρούμε. Το θυμάσαι αυτό. Γιατί δεν αντιδρούμε όταν μας είχε φέρει έτσι η Νέα Δημοκρατία. Το θυμάσαι αυτό. Μας είχες βάλει δάχτυλο, δεν τρέπεστε, ξεφτυλισμένοι. Καταστρέψα την κοινωνία μας. Τι γέλας, για γέλια είστε. Δεν τρέπεστε. Ερχόμαστε εδώ στην κεντρική αγορά της Αθήνας.